Γεια σου, είμαι ο Βασίλης και αυτό είναι ένα δωρεάν βίντεο από το κανάλι μου στο YouTube. Στο βίντεο αυτό θα σου δείξω πώς μπορείς να προσθέσεις πληκτρολόγιο που να σου δίνει τη δυνατότητα να γράψεις στο πολυτονικό σύστημα και πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτό το πληκτρολόγιο, δηλαδή ποια είναι τα κουμπιά εκείνα τα οποία χρειάζονται για να μπορέσεις να γράψεις στο πολυτονικό σύστημα. Όταν λέω πολυτονικό σύστημα, εννοώ αυτά που εμφανίζονται εδώ πέρα, δηλαδή να μπορείς να βάλεις ψηλή, να βάλεις περισπωμένη, βαρία, δασία, υπογεγραμμένη, όλα αυτά τα οποία χρειάζονται για να γράψει κανείς σε αυτό το σύστημα. Το πρώτο που πρέπει να κάνει κανείς είναι να βάλει το πληκτρολόγιο και για να γίνει αυτό πρέπει να πάω εδώ πέρα στις διαθέσιμες γλώσσες του υπολογιστή μου, που λογικά τα ελληνικά υπάρχουν ήδη, αν δεν υπάρχουν πρέπει να τα προσθέσω, και να πάω στις προτιμήσεις γλώσσας, από όπου εδώ θα επιλέξω τα ελληνικά που με ενδιαφέρουν, θα πάω στις επιλογές. Εδώ δηλαδή βάζω ένα νέο πληκτρολόγιο και θα κάνω προσθήκη πληκτρολογίου εδώ πέρα, δηλαδή δεν είναι ξεχωριστή γλώσσα, είναι ξεχωριστό πληκτρολόγιο πάνω στην υπάρχουσα γλώσσα. Και εδώ λοιπόν πιο κάτω θα ψάξω να βρω τα ελληνικά πολυτονικά, οπότε σε πρώτη φάση πρέπει να γίνει αυτή η ρύθμιση. Σε αυτό το σημείο να πω ότι αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις το κουμπί της εγγραφής που πρέπει να βρίσκεται κάπου κάτω εδώ πέρα δεξιά στην οθόνη σου και να πατήσεις και το καμπανάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση, ώστε να βλέπεις και τα υπόλοιπα βίντεο που ανεβάζω κάθε εβδομάδα στο κανάλι μου. Αφού λοιπόν βάλω το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, μπορώ να κλείσω αυτό εδώ και να έρθω εδώ πέρα στο Word ή οπουδήποτε τέλος πάντων μπορώ να γράψω κείμενο και να ξεκινήσω να χρησιμοποιώ αυτά τα σύμβολα, αυτά τα καινούργια πράγματα που υπάρχουν εδώ πέρα. Δηλαδή, μέχρι τώρα, ας πούμε, ξέραμε ότι υπάρχει ο τόνος, διαλυτικά και τόνος και κάπου εκεί τελείωνε το πράγμα. Τώρα στο πολυτονικό σύστημα έχουμε περισσότερα πράγματα, άρα χρειαζόμαστε και περισσότερα κουμπιά στο πληκτρολόγιο τα οποία θα κάνουν αυτή τη δουλειά. Για παράδειγμα, η ψηλή βγαίνει με το κουμπί που είναι ακριβώς αριστερά από το Enter. Πατάω λοιπόν το κουμπί αυτό εδώ πέρα. Και πρέπει πρώτα βέβαια, ξέχασα να το πω, να κάνω ένα κλικ εδώ πέρα και να πάω στο πολυτονικό σύστημα. Εδώ πέρα στην πραγματικότητα τα Windows διαχειρίζονται το καινούριο πληκτρολόγιο σαν μια ξεχωριστή γλώσσα. Άρα λοιπόν, αν είμαι εδώ πέρα και πατήσω Alt-Shift, βλέπω εδώ πέρα κάτω του μου γύρισε στα αγγλικά. Άλλη μια φορά Alt-Shift πήγε στα ελληνικά. Άλλη μια φορά Alt-Shift. Και εδώ στην πραγματικότητα γυρνάει ανάμεσα στα δύο. Αν λοιπόν θέλω το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, πρέπει να κάνω ένα κλικ εδώ για να το επιλέξω. Οπότε τώρα είμαι στο πολυτονικό πληκτρολόγιο. Και τώρα λοιπόν που είμαι σε αυτό το πληκτρολόγιο, θα πατήσω αυτό το κουμπί και θα πατήσω ας πούμε ένα phonian. Οπότε βγαίνει η ψηλή στο phonian αυτό, με οποιοδήποτε κουμπί. Φυσικά, αν πατήσω το κουμπί της ψηλής και πατήσω shift και το phonian που με ενδιαφέρει, θα βγει το συγκεκριμένο υψηλή πάνω στο κεφαλαίο phonian. Αν τώρα με ενδιαφέρει η ψηλή και τόνος μαζί, τότε αυτό είναι το backslash όπως το λέμε, οπότε που είναι ακριβώς πάνω από το Enter. Πατάω λοιπόν αυτό το κουμπί μια φορά και πατάω ας πούμε το α, οπότε βγαίνει με ψηλή και τόνο ταυτοχρόνως. Αντίστοιχα μπορεί να συμβεί και με τα υπόλοιπα φωνήεντα εδώ πέρα. Αν τώρα θέλω ψηλή και περισπωμένη, τότε είναι το γράμμα ίσον που κάνει αυτή τη δουλειά. Ίσον λοιπόν και το φωνή που με ενδιαφέρει, οπότε βγαίνει περισπωμένη μαζί με ψηλή ή οποιοδήποτε άλλο από αυτά που παίρνουν, έτσι, γιατί αν δοκιμάσω κάποιο το οποίο δεν παίρνει ψηλή και περισπωμένη θα μου βγάλει κάτι τέτοιο όπως έβγαλε εδώ πέρα. Το επόμενο τώρα κουμπί είναι το άγκιστρο, η αγγίλη που είναι η αριστερή αγγίλη. Πατάω λοιπόν την αριστερή αγγίλη μια φορά και το φωνή που με ενδιαφέρει και βγαίνει μια περισπωμένη. Και εδώ λοιπόν μπορώ να πατήσω και να βγει το περισπωμένο. Βέβαια σε όσα παίρνει, έτσι, εδώ το δεν παίρνει στην προκειμένη περίπτωση. Οπότε μπορώ να πάρω περισπωμένη με αυτόν τον τρόπο, σκέτη περισπωμένη. Η βαρία τώρα που είναι το τόνος από την άλλη μεριά στην πραγματικότητα είναι η δεξιά η αγγίλη. Άρα λοιπόν δεξιά αγγίλη και το φωνήεν που με ενδιαφέρει. Οπότε βγαίνει το φωνήεν με την βαρία από πάνω. Οπότε έχουμε αυτό το πράγμα. Η υπογεγραμμένη βγαίνει με το αριστερό άγκιστρο. Στην πραγματικότητα δηλαδή το αριστερό άγκιστρο τι είναι? Είναι shift και αριστερή αγγίλη. Δηλαδή είναι το ίδιο κουμπί με αυτό εδώ πέρα, αλλά είμαι με shift στην πραγματικότητα για να πάρω την υπογεγραμμένη. Άρα λοιπόν αριστερό άγκιστρο που είναι shift και το κουμπί αυτό. Και μετά πατάω το... Εδώ πάτησα και το οποίο δεν παίρνει. Οπότε πάλι το έκανα λάθος. Ένα λεπτάκι λίγο. Εδώ λοιπόν, οπότε παίρνει την υπογεγραμμένη στην προκειμένη περίπτωση και το παίρνω με αυτόν τον τρόπο. Τώρα, εδώ το πράγμα λίγο αρχίζει και γίνεται πολύπλοκο. Σε πρώτη φάση πρέπει να καταλάβεις ότι τα κουμπιά τα βασικά είναι αυτά που έδειξε πιο πάνω. Αν τα συνδυάσω τώρα αυτά με το Alt και με το Shift ή με το Alt ή με το Shift, τότε παίρνω τα αντίστοιχα που γράφω εδώ πέρα κάτω. Δηλαδή, αν θέλω να προσθέσω υπογεγραμμένη σε κάτι, δηλαδή θέλω να βάλω ψηλή και να έχω και υπογεγραμμένη, τότε πρέπει να χρησιμοποιήσω αυτό το πλήκτρο αλλά με Alt. Δηλαδή, αν πατήσω το Alt και την ψηλή και μετά πατήσω το ωμέγα, θα μου βγάλει το ωμέγα με υπογεγραμμένη και την ψηλή. Αν θέλω περισπωμένη και υπογεγραμμένη, θα πρέπει να πατήσω Alt
και το αριστερό το άγκιστρο και το ω, οπότε το βγάζεις με περισπομένη. Αντίστοιχα, αν πατήσω Alt και Ison και το ω θα μου βγάλει, δηλαδή όπως είναι εδώ που έχει το Ison, αλλά αφού το πατάω με Alt μου βάζει και την υπογεγραμμένη από κάτω. Δηλαδή όπου μπαίνει υπογεγραμμένη με Alt μπορώ να πατήσω ό,τι από αυτά εδώ πέρα και να πάρω και την υπογεγραμμένη από κάτω. Αντίστοιχα, αν αντί για ψηλή θέλω δασία, τότε πατάω το Shift. Δηλαδή, αν πατήσω Shift και το κουμπί της ψηλής και πατήσω το φωνή που με ενδιαφέρει, τότε δεν βγαίνει ψηλή, βγαίνει δασία. Άμα οποιοδήποτε λοιπόν από αυτά εδώ πέρα μπορεί να πάρει την δασία στην προκειμένη περίπτωση, και αυτό συμβαίνει και στα υπόλοιπα. Δηλαδή, εδώ πέρα τώρα ψηλή και τόνος είναι αυτό το πλήκτρο. Αν πατήσω Shift και αυτό το πλήκτρο, Shift και την κάθετο, δηλαδή το forward slash, το backward slash που το λέμε, και πατήσω το ω στην προκειμένη περίπτωση, βγαίνει η δασία μαζί και ο τόνος. Οπότε, ξέρω εγώ που θέλω ψηλή και περισπομένη, αντίστοιχα, αν πατήσω Shift και το Ison και πατήσω το φωνήεν, τότε βγαίνει δασία και περισπομένη. Δηλαδή, η λογική όλη είναι να καταλάβει κανείς πώς λειτουργούν τα 4 κουμπιά και ότι πατώντας τα πλήκτρα Alt και Shift έχω τη δυνατότητα να προσθέσω πράγματα ή να αλλάξω την υψηλή με την δασία. Εδώ υπάρχει και ακόμα κάτι το οποίο θέλω να δείξω, είναι πώς βγαίνουν τα σύμβολα που χρησιμοποιούνται για να καλύψουν όλα αυτά τα κουμπιά. Δηλαδή, θέλω να βγάλω τον αριστερή αγγείλη. Αν πατήσω αριστερή αγγείλη, την πάτησα να εφαρώ τώρα εδώ πέρα στο πληκτρολόγιο, δεν γίνεται τίποτα, γιατί περιμένει το φωνήεν. Αν πατήσω κενό όμως, εμφανίζεται η αριστερή αγγείλη. Δηλαδή, θέλω να βγάλω το συγκεκριμένο κουμπί. Αν πατήσω, ας πούμε, το Ison, γιατί το Ison χρησιμοποιείται, είδαμε πιο πάνω για την ψηλή και περισπομένη μαζί, τώρα δεν βγαίνει τίποτα γιατί περιμένει το φωνήεν. Πατάω ένα κενό όμως, οπότε βγαίνει το φωνήεν, βγαίνει το σύμβολο. Οπότε γενικότερα όλα αυτά τα σύμβολα, πατάω το αντίστοιχο σύμβολο, πατάω κενό, παίρνω το ίδιο το σύμβολο. Αν μετά από το σύμβολο πατήσω το φωνήεν, παίρνω το φωνήεν που με ενδιαφέρει. Αν τώρα θέλω να καταργήσω το πληκτρολόγιο αυτό, πάλι μπορώ να το κάνω από εδώ πέρα, στις προτιμήσεις γλώσσας, να πάω στα ελληνικά και στις επιλογές να επιλέξω από εδώ πέρα το πολυτονικό και να πω ότι θέλω να το καταργήσω, οπότε βγαίνει εντελώς μέσα από αυτό που έχω κάνει. Σε αυτό το σημείο το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Αν σου άρεσε, πάτα το like ή κοινοποίησε το να το δουν και οι φίλοι σου. Επίσης, μπορείς να γράψεις ένα σχόλιο και να μου προτείνεις τι άλλο θα ήθελες να δεις τις επόμενες εβδομάδες, και φυσικά μην ξεχάσεις να γραφτείς ώστε να μπορείς να βλέπεις κατευθείαν τα καινούργια βίντεο που ανεβάζω κάθε εβδομάδα. Σε ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο.